Μία από τις συχνότερες ερωτήσεις που δεχόμαστε ως εκπαιδευτές αυτοάμυνας είναι η νομική υπόσταση της αυτοάμυνας. Με άλλα λόγια, τι μπορεί και τι δεν μπορεί να κάνει κανείς, ανάλογα με το σενάριο με το οποίο βρίσκεται αντιμέτωπος, ποιες θα είναι οι συνέπειες των πράξεών του και ούτω καθεξής. Για να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας, θα πρέπει πρώτα να ορίσουμε τι σημαίνει αυτοάμυνα ή αλλιώς νόμιμη άμυνα βάσει νόμου. Άμυνα λοιπόν είναι η αναγκαία προσβολή του επιτιθέμενου, στην οποία προβαίνει το άτομο για να υπερασπιστεί τον εαυτό του ή άλλον από άδικη και παρούσα επίθεση που στρέφεται εναντίον τους. Επίσης, ο νόμος ορίζει ότι δεν είναι άδικη η πράξη η οποία τελείται σε κατάσταση άμυνας. Στην περιγραφή που δίνει ο νόμος υπάρχουν κάποιες λέξεις κλειδιά που παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Η πρώτη λέξη κλειδί λοιπόν είναι η αναγκαία προσβολή του επιτιθέμενου. Αυτό σημαίνει ότι ο αμυνόμενος θα πρέπει να μην έχει άλλη λύση προκειμένου να υπερασπιστεί τον εαυτό του ή κάποιο άλλο πρόσωπο και να αναγκαστεί να προσβάλλει με όποιο τρόπο τον επιτιθέμενο. Εάν έχω ως αμυνόμενος τη δυνατότητα να φύγω, να τρέξω, να αποκλιμακώσω λεκτικά μια κατάσταση ή οτιδήποτε άλλο, τότε οφείλω να το κάνω. Εάν προκαλέσω μια κατάσταση να φτάσει στο σημείο στο οποίο θα χρησιμοποιήσω βία, τότε δεν βρίσκομαι σε νόμιμη άμυνα. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν από τον νόμο ότι η χρήση της βίας θα πρέπει να είναι μόνο το τελευταίο μέσο το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Επίσης, η επίθεση την οποία καλείται κανείς να αποσοβήσει πρέπει να είναι βάσει του νόμου παρούσα και άδικη. Άδικη επίθεση σημαίνει μια επίθεση στην οποία ο αμυνόμενος δεν είχε καμία ευθύνη ούτε προκάλεσε και αυτή στράφηκε προς το μέρος του. Παρούσα επίθεση σημαίνει ότι ο κίνδυνος είναι άμεσος, βρίσκεται μπροστά μου, είτε να προκαλεί σωματικές βλάβες, είτε να απειλεί ότι θα προκαλέσει σωματικές βλάβες τη δεδομένη στιγμή που ο αμυνόμενος αντέδρασε. Δεν νοείται νόμιμη άμυνα εάν δεχτώ μια επίθεση σήμερα, δεν αντιδράσω και την επόμενη μέρα ψάξω να βρω τον άνθρωπο ο οποίος μου επιτέθηκε για να ασκήσω νόμιμη άμυνα. Αυτό δεν υφίσταται. Πρόκειται για εκδικητική πράξη. Επίσης, κατά τον νόμο, το αναγκαίο μέτρο της άμυνας κρίνεται από το βαθμό επικινδυνότητας της επίθεσης, από το είδος της βλάβης που απειλούσε, από τον τρόπο και την ένταση της επίθεσης και από τις λοιπές περιστάσεις. Για να κατανοήσουμε αυτό το κομμάτι, είναι καλύτερο να δώσουμε μερικά παραδείγματα. Θα ξεκινήσουμε με ακραία παραδείγματα, ώστε να αντιληφθούμε πώς λειτουργεί το νομικό κομμάτι. Στην πραγματικότητα όμως, τα περισσότερα περιστατικά συμβαίνουν κάπου ανάμεσα και όχι στα άκρα. Πρώτο παράδειγμα λοιπόν, έστω ότι δημιουργήθηκε μία παρεξήγηση στο δρόμο μεταξύ δύο οδηγών σχετικά με το ποιος είχε προτεραιότητα. Εάν κάποιος από τους δύο έχει ένα νόμιμο όπλο και οπλοφορεί, δεν νοείται να χρησιμοποιήσει αυτό το όπλο για να αμυνθεί εάν ο άλλος οδηγός απλά εξαπέλυσε ύβρις εναντίον του. Δεν υπήρχε ουσιαστικός παρόν κίνδυνος, δεν υπήρχε άμεση επίθεση, δεν νοείται τέτοια λόγιστη χρήση βίας κατά αυτόν τον τρόπο. Αντίθετα, σε ένα πιο καθημερινό σενάριο, εάν ο οδηγός Α κινηθεί επιθετικά προς τον οδηγό Β, ο οποίος κάνει τα πάντα για να τον καθησυχάσει, για να φύγει, δεν έχει έξοδο διαφυγής και ο πρώτος επιχειρήσει να τον χτυπήσει, τότε προφανώς και ο οδηγός που αμήνεται πλέον είναι νομικά καλυμμένος να χρησιμοποιήσει βία μέχρι να αποσοβήσει τον κίνδυνο. Ποιο είναι όμως το μέτρο το οποίο θα χρησιμοποιήσει, μέχρι ποιο σημείο επιτρέπεται να χτυπήσει κανείς τον επιτιθέμενο? Εξαρτάται από τις περιστάσεις. Δηλαδή, εάν ο αμυνόμενος χτυπήσει τον επιτιθέμενο και αυτός σταματήσει να χτυπάει και γυρίσει για να φύγει τρέχοντας διότι τρόμαξε, φοβήθηκε, τότε δεν είμαι πλέον δικαιολογημένος ως αμυνόμενος να τον κυνηγήσω και να συνεχίσω να τον χτυπάω. Ή έστω ότι ο επιτιθέμενος μετά από 1-2 χτυπήματα βρέθηκε στο έδαφος. Εάν παραμείνει στο έδαφος, εάν βλέπουμε ότι σταματάει, ότι παραδίδεται, ότι δεν επιχειρεί να αντιδράσει, ότι δεν προσπαθεί να βγάλει κάποιο κρυμμένο όπλο, μαχαίρι ή οτιδήποτε άλλο, τότε σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να συνεχίσει ο αμυνόμενος να τον χτυπάει όσο αυτός βρίσκεται στο έδαφος. Εκτός εάν υπάρχει παρόν κίνδυνος. Εάν ο επιτιθέμενος πέσει στο έδαφος και αυτομάτως προσπαθεί να σηκωθεί και να βγάλει ένα κρυμμένο μαχαίρι για να επιτεθεί, τότε η πράξη μου θα είναι δικαιολογημένη. Θα μπορώ να συνεχίσω να τον χτυπάω. Ένα άλλο θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ τους ανθρώπους που θέλουν να μάθουν αυτοάμυνα
είναι αυτό της εισβολής στο σπίτι. Οι συνηθισμένες ερωτήσεις είναι τι δικαιώματα έχω αν μπει κάποιος στο σπίτι μου, τι μπορώ να κάνω, τι δεν μπορώ να κάνω. Η απάντηση δεν είναι μονοπλευρή, δεν είναι άσπρο και μαύρο. Υπάρχουν πάρα πολλά σενάρια και το τι θα συμβεί, όπως ορίζει ο νόμος, οι περιστάσεις πάντα οδηγούν στο αποτέλεσμα, οδηγούν στη σωστή λύση. Έστω λοιπόν ότι ο ιδιοκτήτης ενός σπιτιού ξυπνάει τη νύχτα και αντιλαμβάνεται ότι μπροστά του υπάρχει ένας ληστής ο οποίος μόλις έχει μπει στο σπίτι. Εάν αυτός ο ληστής αυτομάτως γυρίσει προς την έξοδο και φύγει τρέχοντας, τότε δεν νοείται να χρησιμοποιήσω βία. Τυπικά, νομικά, θα είναι λάθος να χρησιμοποιήσω βία. Από την άλλη, εάν κάποιος δει έναν ξένο, ένα ληστή, να έχει μπει στο σπίτι και να βρίσκεται μέσα στο δωμάτιο των παιδιών του, για παράδειγμα, τότε σίγουρα δεν μπορεί να περιμένει κανείς να προκληθεί σωματική βλάβη, ιδίως στην οικογένειά του, για να εφαρμόσει νόμιμη άμυνα. Είναι προφανές ότι κατά την εκδίκαση μιας τέτοιας υπόθεσης, το δικαστήριο θα αναγνωρίσει σίγουρα ελαφρυντικό υπέρ του αμυνόμενου. Εύλογα όμως κάποιος θα ρωτήσει εδώ, ασχέτως αν απειλείται άμεσα η ζωή της οικογένειάς μου ή η σωματική της ακεραιότητα, δεν μπορώ να προστατέψω τον εαυτό μου εάν δω κάποιον ο οποίος μπήκε μέσα στο σπίτι, γνωρίζω εάν είναι ένοπλος ή όχι, ή θα περιμένω να δω κάτι τέτοιο? Εξαρτάται από τις περιστάσεις. Το δικαστήριο θα κρίνει εάν οι αντιδράσεις του αμυνόμενου ήταν σωστές βάσει των συνθήκων. Ξαναλέω, εάν ο ληστής στη θέα του ιδιοκτήτη του σπιτιού τραπεί σε φυγή, ο ιδιοκτήτης του σπιτιού δεν θα πρέπει θεωρητικά να ασκήσει βία. Εάν από την άλλη μεριά, μέσα στο σκοτάδι, δω μια κίνηση από έναν άγνωστο και δεν μπορώ να αναγνωρίσω εάν κρατάει κάτι ή εάν προσπαθεί να βγάλει κάτι όπως ένα όπλο, τότε ναι, έχω ελαφρυντικά σε περίπτωση που χρησιμοποιήσω βία και το δικαστήριο είναι πιο πιθανό να αναγνωρίσει νόμιμη χρήση βίας στη θέα και στον φόβο που έχει κανείς απέναντι σε ένα ληστή. Ένα πολύ γνωστό περιστατικό που συνέβη πριν μερικά χρόνια στην Αττική ήταν το εξής. Κάποιοι ληστές μπήκαν στο σπίτι, στην οικία μιας οικογένειας, με σκοπό να αφαιρέσουν πολύτιμα αντικείμενα από το χώρο. Μπαίνοντας στο σπίτι, σκότωσαν τη μητέρα του ιδιοκτήτη. Ο ιδιοκτήτης του σπιτιού αντιλήφθηκε το φόνο της μητέρας του, ξύπνησε από το κρεβάτι, πήρε μια κυνηγετική καραμπίνα που είχε στο σπίτι, ακολούθησε τους ληστές, οι οποίοι τράπηκαν σε φυγή αμέσως, τους ακολούθησε έξω από την οικία, στην αυλή του χώρου και πυροβόλησε τον έναν ή και τους δύο, δεν θυμάμαι ακριβώς τις λεπτομέρειες του περιστατικού, πάντως σκότωσε τον έναν ή και τους δύο ληστές. Νομικά και τυπικά αυτό είναι λάθος, διότι δεν είναι η δική του δουλειά να λάβει τον νόμο στα χέρια του. Ο κίνδυνος πλέον δεν ήταν παρόν και άμεσος. Το περιστατικό, ο φόνος είχε ήδη συμβεί, είχε ήδη ολοκληρωθεί. Οι ληστές έτρεχαν, είχαν τραπεί σε φυγή, άρα θεωρητικά δεν θα έπρεπε να το κάνει αυτό. Όμως, ο συγκεκριμένος άνθρωπος στο δικαστήριο αθωώθηκε, διότι αναγνωρίστηκε ως ελαφρυντικό ο βρασμός ψυχής. Και είναι λογικό, ποιος άνθρωπος που του δολοφόνησαν μόλις ένα μέλος της οικογένειας του δεν θα ένιωθε βρασμό ψυχής και άρα είναι πολύ πιθανό να κάνει πράγματα πάνω στη συναισθηματική του φόρτιση που υπό άλλες συνθήκες και υπό ψυχρή λογική δεν θα έκανε. Μία άλλη παράμετρος που ορίζει εάν το μέσο που χρησιμοποιήσαμε για να αμυνθούμε είναι σωστό είναι το είδος της βλάβης που απειλείται. Για παράδειγμα, εάν κάποιος θέλει να χρησιμοποιήσει τα χέρια του για να με χτυπήσει, τότε δεν νοείται να χρησιμοποιήσω ένα αντικείμενο σημαντικά υψηλότερης αξίας για να αμυνθώ, όπως για παράδειγμα ένα μαχαίρι ή ένα λωστό που απειλεί πολύ σημαντικότερες σωματικές βλάβες από αυτές που είναι ικανός να προκαλέσει σε μένα με τα χέρια του και μόνο. Από την άλλη μεριά, εάν πάρουμε πάλι ένα άλλο πιο ακραίο σενάριο, για παράδειγμα ένας ληστής έχει βγάλει ένα μαχαίρι και το έχει τοποθετήσει στο λαιμό ενός ανθρώπου απειλώντας τον για να του αποσπάσει χρήματα και τύχει την ίδια στιγμή να περνάει από δίπλα ένας αστυνομικός ο οποίος δει το περιστατικό, θεωρητικά πάλι ο αστυνομικός έχει το δικαίωμα να χρησιμοποιήσει το πιστόλι του ενάντια στο ληστή, διότι η βλάβη που απειλείται να γίνει, να συμβεί ενάντια στον πολίτη είναι η αφαίρεση της ζωής του, διότι ένα κόψιμο με το μαχαίρι στο λαιμό μπορεί να είναι θανατηφόρο. Δεν χρειάζεται να περιμένει ο αστυνομικός να συμβεί αυτό προκειμένου να είναι δικαιολογημένος στη χρήση του πιστολιού. Πρωτού κλείσουμε, θα πρέπει να αναφερθούμε και σε ένα μύθο ο οποίος κυκλοφορεί σχετικά με τις πολεμικές τέχνες. Δεν είναι λίγες οι φορές
που έχει ακουστεί ότι αν κάποιος γνωρίζει πολεμικές τέχνες ή κάποιο σύστημα αυτοάμυνας ή πώς να χτυπάει, εν πάση περιπτώσει, και να μείνετε πιο επαγγελματικά, τότε θεωρείται σαν να κρατάει όπλο. Εάν χρησιμοποιήσει αυτές του τις γνώσεις, θεωρείται σαν να χρησιμοποιεί όπλο. Νομικά δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν υπάρχει νόμος ο οποίος ορίζει κάτι τέτοιο. Το δικαστήριο δεν ενδιαφέρεται για το πώς προστατεύει κανείς τον εαυτό του. Εάν βρεθώ σε κατάσταση στην οποία η νόμιμη άμυνα είναι δικαιολογημένη, υφίσταται νόμιμη άμυνα, τότε, εάν γνωρίζω τον καλύτερο τρόπο για να χρησιμοποιήσω προκειμένου να αμυνθώ, να χτυπήσω σωστά, να απελευθερωθώ από μία λαβή ή από μία απειλή πιο σωστά από κάποιον ανεκπαίδευτο, τότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω τις γνώσεις μου. Στην αντίπερα όχθη όμως, εάν κάποιος αποδεδειγμένα γνωρίζει πολεμικές τέχνες, υπάρχουν μάρτυρες γι' αυτό ή επαγγέλλεται εκπαιδευτής πολεμικών τεχνών ή οτιδήποτε άλλο και βγαίνει έξω στο δρόμο ψάχνοντας τρόπο να προκαλέσει ανθρώπους προκειμένου να τους χτυπήσει και άρα δεν υπάρχει καμία νόμιμη άμυνα, τότε είναι ένα γεγονός αυτό, το ότι γνωρίζει πολεμικές τέχνες, που μπορεί να χρησιμοποιηθεί εναντίον του στο δικαστήριο και να επιβαρύνει τη θέση του. Διότι ένας δικαστής ο οποίος θα αντιληφθεί ότι κάποιος γνωρίζει πολεμικές τέχνες, μαθαίνει πολεμικές τέχνες μόνο και μόνο για να βγαίνει στο δρόμο και να χτυπάει ανθρώπους, εάν αυτός ο άνθρωπος φτάσει ποτέ στο δικαστήριο για ένα τέτοιο θέμα, τότε σίγουρα θα του επιβάλλει τη μέγιστη ποινή που ορίζει ο νόμος. Άρα λοιπόν, ανακεφαλαιώνοντας, για να υπάρχει νόμιμη άμυνα, για να είναι κανείς καλυμμένος στα μάτια του νόμου, θα πρέπει να αντιμετωπίζει έναν παρόντα κίνδυνο από τον οποίο δεν έχει τρόπο να διαφύγει και τον οποίο δεν έχει προκαλέσει ο ίδιος. Το αναγκαίο μέτρο και το μέσο το οποίο θα χρησιμοποιηθεί από τον αμυνόμενο για να προστατέψει τον εαυτό του είναι σχετικό με τις συνθήκες και με το είδος της βλάβης που απειλείται από τον επιτιθέμενο, που μπορεί δυνητικά ο επιτιθέμενος να προκαλέσει σε βάρος του αμυνόμενου.